Φεστιβάλ Αρχαίας Τραγωδίας. Ευρυπίδου Υπόλυτος. Μετάφραση Παναγίλη Κατσά. Μουσική Αργύρη Κουνάδη. Διεύθυνση του χορού Νίκου Τσιλίφη. Ραδιοφωνική προσαρμογή και διδασκαλία Σοκράτη Καραντινού. Λαμβάνουν μέρος με τη σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνες. Νίκος Χατζίσκος, το ρόλο του Υπόλυτου. Στάθης Αναγιάννης, το ρόλο του Θεράποντος. Αλέκα Κατσέλη, στο ρόλο της Φέδρας. Θεανό Ιωαννίδου, Τροφός. Κορυφαία, η Ρίκα Γαλάνη. Θησέας, ο Ιορδάνης Μαρίνος. Αγγελιοφόρος, ο Στάθης Αναγιάννης. Γυναικείος χορός, από τον Όμιλο Τσιλίφη. Ο βασιλιάς της Αθήνας Θησέας είχε σκοτώσει τους γιους του πρωτεξάδερφού του Πάλαντα που θέλανε να του πάρουν το θρόνο και ζούσε εξόριστος για ένα χρόνο στην Τριζίνα μαζί με τη γυναίκα του Φέδρα. Σε αυτήν η θεά Αφροδίτη είχε εμπνεύσει από καιρό πάθος ερωτικό για τον προγονό της, τον Υπόλυτο, που είχε ο Θησέας από το σμίξιμό του με την Υπολίτη. Εκεί ψηλά στο παλάτι παρουσιάζεται τώρα η θεά του έρωτα και λέει πως τιμάει όσους τη δοξάζουν και όσους την περιφρονούν τους τιμωρεί. Έτσι λοιπόν βάλθηκε να τιμωρήσει και τον Υπόλυτο που μόνος αυτός ανάμεσα στους Τριζίνιους την περιφρονεί, μισεί το γάμο και δοξάζει μόνο την Άρτεμη, τη θεά του κυνηγιού. Την ώρα που η θεά Αφροδίτη τα εξιστορεί αυτά, μέσα στο παλάτι η Φέδρα λιώνει από τον πόθο της για τον Υπόλυτο. Το κακό μας πληροφορεί η θεά, θα φανερωθεί στο Θησέα και αυτός θα καταραστεί το γιο του και θα ζητήσει από τον Ποσειδώνα να το σκοτώσει. Και ο νέος κυνηγημένος από την Αφροδίτη θα χαθεί, γιατί η προστάτησά του θεά Άρτεμη δεν θα μπορέσει να τον σώσει. Η θεά αποσύρεται τώρα γιατί έρχεται με τη συνοδεία του ο Υπόλυτος φέρνοντας λουλούδια να στεφανώσει το βωμό της Άρτεμης. Ένας υπηρέτης του παλατιού θα προσπαθήσει να φρονηματίσει τον αγνό νέο ώστε να τιμάει και την Αφροδίτη που και Κύπριδα την λένε. Όμως μάταια. Ελάτε, ακολουθάτε, τραγουδάντας την ουράνια του Δία, την Άρτεμή μας, που μας νοιάζεται κι είναι η παντοχή μας. Για σένα αυτό το στέφανο, για σένα που ομορφόπλεξα φέρνω από το λιβάδι δεσποινά μου τα μόλυντο, όπου μήτε βοσκός τολμάει να βόσκει το κοπάδι, μήτε ως τώρα δρεπάνι το περνάει, μα τα μόλυντο τούτο το λιβάδι πάσαν άνοιξη η μέλισσα τριγάει και αγνωσύνη τα νάματα όπως λύνει τα τρεχούμενα τάνθη του αναδίνει για όσους δίχως μελέτη, μα απ' τη φύση όλα ακέραιη λάχαν σοφροσύνη μόνο αυτοί να τα δρέπουν και μολύνει αναπλώσει ο κακός αποκοτήσει. Αλλά εσύ δεσποινά μου αγαπημένη, δέξου ανάδεσμα τούτο των χρυσών σου των μαλλιών από χέρι ευλαβικό σου, γιατί μόνος εγώ από τους ανθρώπους το προνόμιο έχω να με συντροφό σου και με σένα μιλώ, το λαλιμά σου να γρικώ κι ας μη βλέπω τη θωριά σου. Μα την ύστερη η ζήση μου μακάρι τη στροφή καθώς κι άρχισε να πάρει. Άρχοντα, μια κι αφέντες λένε μόνο τους θεούς, μια καλή θα ήθελες ορμήνια. Και βέβαια, λίγο αλλιώς φρόνιμος θα ήμουν. Ξέρεις ποια στους θνητούς κρατάει συνήθεια? Δεν τον ξέρω, μα τι ρωτάς να μάθεις? Το φαντασμένο κι άφυλο μισούν. Πιανού δεν είναι βάρος ο υπερόπτης? Το γλυκομήλιτο έτσι έχει μια χάρη. Πολύ, μα και ο λιγόκοπο έχει κέρδος. Για τους θεούς λοιπόν πιστεύεις το ίδιο? Αν το θεόν κρατούμε τα συνήθεια. Πώς τότε δεν τιμάς θεά σεβάσμι? Ποια?
Κοίτα με το στόμα σου λαθέψει. Την Κύπριδα στις πόρτες σου που στέκει. Είμαι αγνός και απαλάργου χαιρετώτη. Μα οι θνητοί την τιμούν και τη δοξάζουν. Νυχτολάτρευτος Θεός, ω, δεν μ' αρέσει. Να τιμούμε τους Θεούς πρέπει, παιδί μου. Άλλον για άλλους τον νοιάζει Θεούς και ανθρώπους. Να μου ευτυχείς και με μυαλό όσο πρέπει. Εμπρός ακολουθεί μου. Μπάτε τώρα και νοιαστείτε να φάμε. Το γιωμάτο τραπέζι σαν γυρνάς από το κυνήγι πολύ αναγάλια δίνει. Μα και τάτια ξυστρίστε τα. Σταμάξει, σαν χορτάσω να τα ζέψω, καλά να τα γυμνάσω. Και εσύ, πολύ χαιρέτα μου τη θεά σου. Ο υπηρέτης τραβιέται στο παλάτι μονολογώντας πως δεν θα κάνει αυτό σαν τους νέους που ωστόσο η θεά πρέπει να τους συγχωρεί. Τώρα μπρος στο παλάτι φτάνει ο χορός, γυναίκες της Τριζίνας. Άκουσαν στη βρύση πως η βασίλισσα λιώνει από μια παράξενη αρρώστια, πως έχει να βάλει μπουκιά στο στόμα της 3 μέρες και πάει να χαθεί. Κάνουν διάφορες υποθέσεις και προσπαθούν να εξηγήσουν το κακό που βασανίζει τη βασίλισσα, όταν η ίδια, στηρίζοντας την αδυναμία της στη γριά παραμάνα, παρουσιάζεται στη θύρα του παλατιού. Η παραμάνα δεν ξέρει τι να κάνει. Η βασίλισσα μια πέφτει σε ένα εξουθενωτικό ρήμαγμα, μια λυρική χαλάρωση, άλλοτε θεριεύει μέσα της ο κακός πόθος, το άγριο πάθος, και δεν ξέρει τι λέει. Το κορμί μου βαστάτε, σηκώστε μου το κεφάλι, λυθήκαν οι αρμοί μου, απαγάλη τα χέρια μου πιάστε, έτσι δούλες μου, κι αχ, είναι βαρύ το κεφαλόδεμά μου, βγάλ το, ρίξε στους ώμους τα μαλλιά μου. Θάρρος, κόρη μου, κι έτσι μη γυρίζεις το κορμί σου ανυπόμονα με βία. Την αρρώστια αλαφρότερα θα βγάλεις με απόφαση γενναία και μησυχία. Έτσι θέλει η μοίρα των θνητών αν τα βάσανα η κλήρα. Είμαι, πως θα μπορεί από βρύση δροσάτη να πιονάμα καθάριο και κάτω από λεύκα στη σκιά να πλαγιάσω σε λιβάδι ολοφούντο το μέσα να ησυχάσω. Μα τι κόρη μου λόγια να κατέβεις, βρυσικά για την άμα τα γυρεύεις. Δίπλα δεν είναι δες από το παλάτι, δροσερό πλάγι, βρύση ολοτρεχάτη που να πιεις όσο θες και να χορτάσεις. Φέρτε με στο βουνό. Θα πάω στο δάσος και στα πεύκα, όπου εκεί τα γρυμόφωνα τα σκυλιά τριγυρνούνε και σαλάφια στροσήματα ορμούνε. Μα τους θεούς, λαχταρώνα να κράξω τα γοργά κυνηγάρικα και στα χέρια κρατώντας λογχόστομο το κοντάρι, απ' τα μαλλιά μου δίπλα τα χρυσά, να ρίξω το θεσσαλικό κλονάρι. Παιδί μου, τι είναι αυτά που ανανοιέσαι, τι κυνήγια ονειρεύεσαι οημένα. Τα κροθάλα σου, Άρτεμι απλότοπου εσύ δέσποινα, και των υπόδρομων των αλογόκροτων. Ω, μακάρι στα σάδια σου να ήμουν και πουλάρια να δάμαζα τα Βενέτικα. Τι τρελό πάλι λόγο έχεις αφήσει. Στο βουνό μόλις τώρα είχες ποθήσει να διαβείς για κυνήγι και πουλάρια στους ακίμαντους άμμους τώρα πάλι λαχταράς. Μαντική θέλει μεγάλη. Ποιος παιδί μου Θεός σε σαλαγάει και το νου σου οημέ τρικυμάει. Ω, δύστυχη εγώ τι έχω κάμει, κι απ' την ίσια πως ξέκλεινα γνώμη. Ω, τρελή, κι ως οργή Θεού πεσμένη, ω, ημένα μου, ω, ημέ δυστυχισμένη. Μα, ω, γιαγιά, σκέπασέ μου και πάλι το κεφάλι, γιατί ντρέπομαι όσα έχω υπομένα, κρύψε, κρύψε με. Να, τα βλεφαρά μου δάκρυα στάζουν και βλέπω όπου στρέψω την τροπή μου μπροστά μου. Να ξανάρθει στα σύγκαλα, Οδύνη, μα κι τρέλα κακό και μεγάλο. Αχ, να πέθαινε σκάλιο χωρίς να γευτείς. Μη ταυτό, μη τετάλο. Σε σκεπάζω. Μα πότε κι ο χάρος το δικό μου κορμί θα σκεπάσει. Γριά της βασίλισσάς μου πιστή βάγια, τις κακοπάθιες βλέπουμε της φέδρας, δεν απικάζουμε όμως την αρρώστια.
Θα ακούσουμε, θα μάθουμε από σένα. Να ξέρω δεν μπορώ, να πει δε θέλει. Ουδέ πως άρχισαν τα βάσανά. Το ίδιο λες, και για τούτα όλα σωπαίνει. Πόσο αδύναμη, πόσο έχει λιγνέψει. Πώς όχι, αφού τρεις μέρες νηστική είναι. Μα από τρέλα, ή μη θέλει να πεθάνει. Ναι, να ξεκάνει απ' τη ζωή νηστεύει. Σας στίζω πως τον έχει το καλό της. Το κρύβει το κακό, δεν λέει πως πάσχει. Και δεν το νιώθει αυτός απ' τη θωριά της. Δεν είναι εδώ, σε ξένον τόπο λείπει. Μα εσύ δεν τη στενεύεις για να μάθεις το κακό και το σάλεμα του νου της. Γιατί δεν έχω κάμει όλα του κάκου. Έλα κρυβή μου κόρη, ας λησμονήσουμε τα λόγια που υποθήκαν. Έλα, γίνου πιο καλόβολη, λύσε τα αγριοφρύδι και άλλαξε δρόμο γνώμης. Κι εγώ πάλι το στραβό που είχα πάρει δρόμο αφήνω και ένα μίλημα πιο καλό θα αρχίσω. Μα πες μια λέξη, κοίταξε. Οημένα δύστυχη εγώ. Γυναίκες τα χαμένα παιδευόμαστε και είμαστε όπου πρώτα. Ούτε τότε σμαλάκωνε με λόγια, μήτε τώρα που ακούει. Εσύ αν πεθάνεις προδίνεις τα παιδιά σου. Δεν θα πάρουν τίποτα από το βιό στο πατρικό τους. Ναι, μα την καβαλάρισα βασίλισσα την Αμαζόνα που έκανε για φέντη των παιδιών σου έναν όθωμα με γνήσιου το φρόνημα. Πολύ καλά τον ξέρεις τον υπόλοιπο. Ω, είμαι! Σαγγίζει ετούτο. Με σκοτώνεις, μανούλα. Για τους θεούς, μη ξαναπείς για λόγου, του οικετεύω. Βλέπεις, το νου τον έχεις για τους γιους σου να ωφελήσεις, δεν θες και να γλιτώσεις. Τους αγαπώ, μα άλλα παραδέρνω. Τα χέρια σου είναι αμόλευτα από γέννη. Αμόλευτα. Η ψυχή είναι μολεμένη. Από μάγια, ο χτρός μήπως σε χαλάει. Άθελά του ακριβώς μου και άθελά μου. Μην γκριμάτισε απάνω σου ο Οδυσσέας. Να μη φανώ ποτέ άδικη για εκείνον. Μα πιο κακό στο θάνατο σε σπρώχνει. Το λάθος μου άφησέ με. Εσέ δε βλάφτω. Θελητά μου ποτέ σε σένα αφήνω. Πώς στανικά απ' τα χέρια μου κρεμιέσαι. Και απ' τα γόνα και πια δε θα σε. Ω δυστυχιά σου δόλια μου αν το μάθεις. Τι πιο μαύρο κακό από να σε χάσω. Με χάνεις. Μα τιμή μου φέρνει ετούτο. Σε οικετεύω και τα όμορφα μου κρύβεις. Πασχίζω απ' τις ντροπές καλά να βγάλω. Μίλα κι έτσι τιμή πιότερη θα. Φύγε για τους θεούς το χέρι μου άφε. Όχι παρά το δώρο μου αν μου δώσεις. Θα το δώσω. Από σέβαστη δέησή σου. Σωπαίνω και από εδώ και μπρος σήμιλα. Ωχ, δόλια μάνα. Ποιος έρωτας ήβρε. Του ταύρου κόρη, τι τα να θυμίζεις. Και εσύ, δόλια αδερφή του βάκχου τέρι. Καταλαλείς δικών σου, τι έχεις πάθει. Κι τρίτιο είμαι, πως χάνομαι εγώ η δόλια. Σαστίζω, ο λόγος σου σαν πού θα φτάσει. Εκεί ήθε η συφορά μου, νέα δεν είναι. Τίποτα πόσα θέλω δε μαθαίνω. Ω, είμαι τα λόγια να λες τα δικά μου. Μάντης δεν είμαι τάφανα να ξέρω. Τι να είναι αυτό που λένε οι ανθρώποι αγάπη. Γλυκείτε το μαζί και πικρό κόρη. Εγώ το δεύτερο έχω δοκιμάσει. Τι λες, αγάπη να έχεις, ποιού παιδί μου. Ποιος τάχα να είναι αυτός της Αμαζόνας. Τον υπόλοιτο λες. Τι λες, δεν το είπα. Άλλη παιδί μου τρισαλή και τι είπες. Αχ πάει πως με θανάτωσες. Γυναίκες δε βαστιέται. Να ζω δεν το υπομένω. Τη μέρα και το φως μισώ να βλέπω. Λοιπόν τ' άμαθες. Άκουσες ό,τι βασίλισσα να ιστορεί. Τα πικρά της, τα νίκους, τα πάθια. Να πεθάνω η χακάλιο ακριβή μου. Τον καημό της καρδιάς σου πριν φτάσω. Ω, χαλή μου, κάτι θα βγει κακό στο παλάτι. Γιατί ο δόλια μου κόρη της Κρήτης δεν είναι άφανο πια που θα βγάλει το που θέλει βουλή της πικρής Αφροδίτης. Η Φέδρα τώρα αποτείνεται στις γυναίκες της Τριζίνας και λέει πόσο είναι αδύνατοι κάποτε οι άνθρωποι που κι αν ξέρουν το καλό δεν μπορούν να το κρατήσουν. Αυτή σαν ένιωσε το ένοχο πάθος τι δεν έκανε. Έκρυβε τον καημό της, κοίταζε να τον υποτάξει με τη φρόνηση και τέλος
αφού δεν μπόρεσε να νικήσει, σκέφτηκε να πεθάνει για να μην έχει μάρτυρες στην αισχρή της διάθεση και να μην ντροπιάσει τον άντρα και τα παιδιά που γέννησε. Σωστά τα είπε η Φέδρα, και οι τριζήμιες γυναίκες έκριναν μαζί της πόσο η φρονιμάδα είναι παντού καλή. Μα η γριά παραμάνα από αγάπη και έγνοια για τη ζωή της βασίλισσας παίρνει άλλο δρόμο. Σα βλέπει πως να γιατρευτεί από το κακό είναι αδύνατο η Φέδρα που πάει να χαθεί, αρχίζει να την παρηγορεί και να της λέει πως οι θεοί και αυτοί ακόμα ερωτεύονται και δεν πρέπει να θέλει αυτή να σταθεί ανώτερη από εκείνους. Ο έρωτάς της είναι θέλημα της θεάς και πρέπει να τον καλοβολέψει. Θα βρει εκείνη τον τρόπο. Πρέπει μια που έγινε το κακό να αγωνιστεί για τη ζωή της. Η Φέδρα δεν θέλει να τα ακούσει όλα αυτά. Φοβεράνε όσα λες. Δεν κλείς το στόμα. Τα ξαδιάντροπα λόγια δεν τα αφήνεις. Ξαδιάντροπα, μα πιο καλά για σένα παρά τα όμορφα λόγια. Κι είναι η πράξη που σε γλιτώνει πάνω και από τον Άμι, που γι' αυτό δόξα το έχεις να πεθάνεις. Μη για τους θεούς. Σωστά είναι τούτα. Μα ντροπές, μη πιο πέρα. Έχει ψυχή μου από τον πόθο αργαστή, κι αν παρασταίνει σαν όμορφα τα εσχρά, τότε βουλιάζω στο κακό που κοιτάω να του ξεφύγω. Αν είναι έτσι δεν έπρεπε να πάθεις. Τώρα ωστόσο άκουσέ με, μικρή Χάρη. Στο σπίτι εγώ γητέματα έχω, μάγια της αγάπης. Να, τώρα ήρθε στο νου μου που χωρίς τα ντροπές να σου βλάψουν το μυαλό θα σε γιάνουν. Θάρρος μόνο. Και τι, αληφή ή πιωτό το φαρμακό σου? Δεν ξέρω τι τα θες. Τόφελος κοίτα. Σκιάζομαι μη φανείς πολύ πιτίδια. Για όλα μάτια μου τρέμεις. Τι φοβάσαι? Μη του γιου του Θησέα μην είσεις κάτι. Άσε κόρη μου, εγώ όλα θα τα σιάξω. Μόνο εσύ Πόντια Κύπριδα κυρά μου να βοηθήσεις. Και τα άλλα που λογιάζω φτάνει οι φίλοι εκεί μέσα να τα ακούσουν. Ω έρωτα, έρωτα μου εσύ, που πόθους απ' τα βλέμματα σταλάζεις κι ολόγλυκαν αγκαλιάσει, σ' όποια ψυχή ακλούθησε τα βήματα σου βάζεις. Με το κακό υπέρμετρος μαζί να μη φανείς ποτέ σε μένα. Του κάπου αλήθεια σταλθιού τις όχθες και στο τέμενος του φίβου τα πόλωνα παντοτινά, η Ελλάδα θυσιάσματα προσφέρει τα βροφώνα. Του κακού αφού τον έρωτα αφέντη των θνητών δεν τον τιμούμε. Γυναίκες μου, σοπάστε και χαθήκαμε. Μα τι κακό στο σπίτι τρέχει Φέδρα. Σταθείτε, να δω μέσα τι φωνάζουν. Σωπαίνω, μα κακό προμήνυμα είναι. Ω ημέναλη μου, ω βαριόμυρη που με, ω συφορά μου. Μα ποια σέρνεις φωνή, τι λόγο κράζεις? Χαθήκαμε στις πόρτες ελαστά σου κι άκου ποιος μέσα τάραχος ξεσπάει. Μα εσύ στέκεις στις πόρτες και εσύ δέχου την βοήν απ' τα δώματα. Πες μου, ομίλα μου, τι να έχει γίνει? Ο Υπόλυτος, ο γιος της Αμαζόνας, της δούλας φοβερά καταλαλήτης. Αγρικόχλαλο ή, καθάρι ωστόσο δεν θα πω πως ξεχώρισα. Πια απ' την πόρτα για σε αντυχήσαν λόγια. Καθαράσα τη μια έστειλα η μεσήτρα, που του αφέντη προδίνει το κρεβάτι. Ακριβή μου επροδόθης και από φίλους. Τι για σένα νοιαστώ, τα κρυφά φανερώθηκαν για χάρτης. Ω, η μέση φορά μου, τα πάθια μου έχει πει και με σκοτώνει. Καλοθέλητα μάσκιμο θεράπιο της αρρώστιας σου βρήκε. Τώρα ωστόσο στα ξεδιάλυτα τούτα τι θα κάνεις? Το γρηγορότερο πια να πεθάνω.
Στα πάθια μου δεν ξέρω άλλο θεράπιο. Μάνα γη, φωτοξάνιγμα ότου γύλου. Τι αξεστόμης τα λόγια που έχω ακούσει. Σώπα γέ μου, πριχού κανείς γρικίσει. Πώς ακούγοντας τέτοια να σωπάσω. Να αστόμορφος ορκίζω δεξιχέ. Μη μου απλώνεις τα ρούχα, μη μου αγγίζεις. Στα γόνατά σου, μη με χαντακώσεις. Γιατί, μια και κακό λες πως δεν είπες. Μα ο λόγος γέ μου αυτός δεν είναι για όλους. Τα καλά κάλλιο πιο πολύ να ακούνε. Ω, μην πατήσεις γιώκα μου τους όρκους. Η γλώσσα ορκίστη, ανόρκιστος ο νους μου. Τι κάνεις γέ, τους φίλους αφανίζεις. Πίνω, κανείς κακός δεν μου είναι φίλος. Ω, Δία, γιατί στο φως του ήλιου και μέσα στους θνητούς δολαρό κακό έχεις βάλει τις γυναίκες. Το ανθρώπινο το γένος, αν ήθελες να σπείρεις, τέτοια χάρη των γυναικών δεν έπρεπε να δώσεις. Μα οι άνθρωποι στους ναούς σου να αφιερώνουν ή σίδερο, ή χρυσάφι, ή χαλκού βάρος, να αγοράζει ο καθής παιδιών σπέρμα κατά το τάμα, λέω, και την αξία που πληρώνει, και ελεύθεροι να ζουν χωρίς τα θηλυκά στα σπιτικά τους. Και πως είναι κακό τρανό η γυναίκα, φαίνεται που ο γονιός της που της παίρνει και λαθρέφητη, πρίκα της χαρίζει να πάει να ζήσει αλλού και να γλιτώσει. Τη σοφή τη μισώ. Μενού γυναίκα πάνω από το φυσικό της, μην πατήσεις το σπίτι μου. Τι πιο πολύ σε τούτες η Κύπριδα φυτεύει την κακία. Μα εκείνη που δεν κόβει το μυαλό της, νους κοντός τη φυλάει και από τις τρέλες. Και δούλα ποτέ δίπλα στη γυναίκα να περάσει δεν έπρεπε. Μα τάγρια τα μίλη τα θεριά συγκατοικό τους να βάζαμε. Να μην έχουν με ποιον να μιλούν και λαλιά να μην ακούνε. Από μέσα οι κακές τώρα σκαρώνουν ατιμιές που έξω οι δούλες τους τις βγάζουν. Έτσι κι εσύ, ο κατάρα το κεφάλι, του γονιού μου τ' ανάγκυχτο κρεβάτι να προξενέψεις μου ήρθες. Που θα πλύνω με τρεχούμενα ανάμωτα τα αυτιά μου για να βγάλω το ρήπο. Πώς μπορούσε κακός να είμαι, που μόνο ακούγοντάς τα, άλλο αγνός δε θα ρω πως είμαι τώρα. Μα ξέρε, σε γλιτώνει η ευσεβιά μου. Με ορκίσματα, αν δε με είχες καλοδέσει, θα τα φανέρωνα όλα του γονιού μου. Τώρα, ως από τη χώρα αυτή ο Θησέας θα λείπει, εγώ αλλαργεύω από το σπίτι με το στόμα βουβό. Μα θα γυρίσω του γονιού μου το βήμα ακολουθώντας, για να δω πώς κι εσύ, πώς κι η κυρά σου θα σηκώσετε απάνω του τα μάτια. Τη δική σου δοκίμασα την τόλμη και την ξέρω. Ξολοθρεμώ σε εσάς. Δεν θα χορτάσω να μισώ τις γυναίκες. Κι ας μου πούνε πως πάντα το ίδιο λέω. Γιατί και εκείνες είναι πάντα κακές. Ή να τις μάθουν έτσι φρόνιμες να είναι, ή να μ' αφήσουν να τις μάχομαι πάντα. Δόλια εσύ της γυναίκας ο μαύρη εσύ μοίρα. Με ποια τέχνη ή ποια λόγια θα λύσουμε το κακό που μας άδραξε και μας έχει γκρεμίσει. Τιμωρήθηκα πια, γη και φως οημένα, απ' την τύχη που βρήκε με, αχ, πώς να ξεφύγω. Τι βαριά συφορά, πώς να κρύψω ακριβές μου. Ποιος Θεός ή θνητός βοηθός μου, παραστάτης θα'ρθεί ή συνεργός μου σ' άδικα έργα. Αυτό που είπα θα ορθώνε τον μπρος μου κι αξεπέραστα κόβει τη ζωή μου. Πιο κακότυχη απ' όλες εγώ τις γυναίκες, αλλή μου. Ω, είμαι, κυρά μου, τέλειωσε. Της δούλας δεν πετύχαν οι τέχνες κι όλα μαύρα. Ω, τρισκακούργα εσύ, κακοχαλάστρα των δικών, πώς μ' αφάνισες. Ο Δίας άμποτε ο προγονός μου με τη φλόγα χτυπώντασε να σ' άφηνα από στάχτη. Δε στόπα και δεν πρόλαβα το νου σου να σωπάσεις αυτά που με ντροπιάζουν. Δε βάσταξες και να, ξατιμωμένη τώρα πια, θα πεθάνω. Μα καινούρια σχέδια τώρα έχω χρία. Ακονισμένη ψυχή απ' την οργιτά του, του γονιού του για δικά μου θα πει τα κρίματά σου και του γέρου Πιτθέα τις συφορές μου και τη χώρα όλη ως πέρα θα γιομίσει ντροπερότα τα λόγια. Ω, χαμό να βρεις κι εσύ κι όποιος τους φίλους άθελά τους με ζήλο τους βοηθάει να αποβουλιάξουν. Μπορείς βέβαια τα λάθια μου, κυρά μου, να μου ψέξεις. Αυτό που σε δαγκώνει σου μποδίζει την κρίση σου.
Όμως έχω σε τούτο αν αγαπάς κι εγώ δυο λόγια. Σαν άθρεψα, αγαπώ σε και ζητώντας της αρρώστιας σου φάρμακο, ήβρα εκείνα που δεν ήθελα. Αν είχα όμως πετύχει, στους σοφούς τώρα θα ήμουν θρονιασμένη, γιατί στην τύχη στέκεται κι η γνώση. Ούτε λέξη πια, σώπα. Κι ορμήνες σου κακές ήταν πριχού κι η πράξη μαύρη. Φύγε από εδώ και κοίτα τον εαυτό σου. Και τα δικά μου ξέρω να τα σιάξω. Μα εσείς, αρχοντικές μου εσείς γυναίκες της Τριζίνας, μια χάρη κάνετε μου. Τα όσα ακούσατε εδώ, σοπάστε τα όλα. Στη σεβάσμια την Άρτεμη όρκο παίρνω, του Δία τη θυγατέρα, πως κανένα δε θα βγάλω στο φως απ' τα δεινά σου. Καλός όρκος. Λοιπόν, τα μέτρησα όλα και ένα στην ατυχιά μου ήβρα θεράπιο. Των παιδιών μου να αφήσω τίμια ζήσει και κάτι από τον κρεμό μου να γλιτώσω. Ποτέ για μια ζωή δεν θα ντροπιάσω το κριτικό μου σπίτι, ούτε στα μάτια με έργα εσχρά θα φανώ πια του Θησέα. Μα γιατρευτο κακό μην πας να κάνεις. Να πεθάνω. Και πώς εγώ θα το βρω. Μίλα καλά. Κι εσύ όμως καλοδίγα, τη θεά που ευουλήθη το χαμό μου, τη μέρα τούτη αφήνοντας τη ζήση θα εφράνω. Πικρή αγάπη με νικάει, μα κι αλλούνου κακό θα είναι ο χαμός μου, για να μάθει ψηλά να μην το παίρνει στα δυνάτα δικά μου. Και το πάθημα σαν μοιραστεί με μέ, θα βάλει γνώση. Η Φέδρα φαίνεται πια ότι έχει πάρει την απόφασή της. Τραβιέται στο παλάτι. Ο χορός ψάλλει ένα λυρικότατο τραγούδι για να καταλήξει στο προμάντεμα του χαμού της βασίλισσας που δεν αργεί. Μια υπηρέτρια φέρνει το μήνυμα ξεφωνίζοντας μέσα από το παλάτι. Είστε στο παλάτι! Κρεμάστηκε η βασίλισσα η κυρά μας! Αλλή, τέλειωσε πια! Η βασίλισσά μας δεν ζει τώρα! Μα κρέμεται από το βρόχο! Τρεχάτε! Φέρτε δίκοπα μαχαίρι! Να κόψουμε το βρόχο από το λαιμό της! Φτιάξτε και απλώστε τ' άθλιο λείψανό της, πικρό νοικοκυριό για τον αφέντη. Ω, πέθανε η βαριόμοιρη ως ακούω, και τώρα πεθαμένη την ξαπλώνουν. Μην ξέρετε, γυναίκες, τι είναι τούτη η βουή που εσηκώθη στο παλάτι. Τον δούλον χλαλοή βαριά αγρικάω. Το σπίτι δεν μ' αξιώνει να μ' ανοίξει, καθώς από το ιερό γυρνώ ταξίδι και μ' αναγάλια να με χαιρετήσει. Μη ξαφνικό απ' τα γέρα του Πιτθέα, περασμένος τα χρόνια, μ' αν αφήσει το σπίτι, λύπη πάντα θα μας είναι. Το τυχικό δε χτύπησε τους γέρους, το νιόν χαμός Θησέα θα σε πληγώσει. Αλλή, μην πέθανε κανένα παιδί μου. Ζουν. Μα η μάνα εχάθη, ω σκληρός πόνος. Τι λες, πάει η γυναίκα μου και αιτία. Από βρόχο κρεμάστηκε κρεμάλας. Ποια συφορά της άλεψε ή ποια πίκρα. Δεν ξέρω πιο πολλά. Κι εγώ από το σπίτι μόλις ήρθα στα πάθια σου θρυνήτρα. Ωιμέ, και τι τα θέλω τα στεφάνια με τα πλεχτά τα φύλλα στο κεφάλι, προσκυνητής κακότυχος αφού είμαι. Αδούλοι, ξεσυρτώστε μου τις πόρτες, λύστε πια τους αρμούς, την πικρή νόψη της καλής μου να ειδώ, που ο θάνατος της αφανίζει και μένα. Ωιμέ, βαριόμοιρη.
αναφορά σου. Υπόφερες και πράξες ώσπου να γκρεμίσεις αυτό το παλάτι. Αχ, στην τόλμη σου εχάθεις απ' τα νόσια συντυχιά, γκρεμισμένη απ' το χέρι το πικρό σου. Ποιος ο δύστυχη πήρε το φως σου. Ω, είμαι βασανά μου, έπαθα χώρα την τρανότερη από όλες μου τις συφορές ως τώρα. Σπίτι και με βαριά πάτησες μοίρα, πληγή ανίποτη κάποιου εκδικητή δαίμονα κλήρα, τη ζωή μου ξεθεμέλιωμα οημένα, που είναι αζώητη. Πόνον πέλαγος τώρα πια για μένα βλέπω τέτοιο, που δεν μπορώ και πάλι να βγω, περνώντας τέτοια συφορά σκηματοζάλι. Με ποιο λόγο ο δόλιος, πως το μαύρο ριζικό σου να το πω και το στόχο του να βρω, σαν πουλάκι που μου φύγει απ' τα χέρια, έτσι εχάθεις και με ένα πηδημά σου γοργά στον Άδη πέταξες. Ω, συφορά σου, ω, ημένα, ω, σκληρά μαύρα μου πάθια, απ' τα παλιά γυρίσματα του χρόνου την τύχη αυτή οι θεοί με έχουν φορτώσει για τα κρίματα κάποιου μου προγόνου. Βασιλιά, μόνο εσύ δεν τα έχει πάθει. Βγενικό κι άλλοι χτέρι έχουν χάσει. Κάτω απ' τη γη, μες στο σκοτάδι να κατοικήσω θέλω, δόλιος πεθαίνοντας στον Άδη, την πολλιά κρύβη αφού τη συντροφιά σου χάνω. Εμένα από τους δυο πιότερο θάβει το ταφιασμά σου. Ποιος θα μου πει από πού καταστηθά σου η θανάσιμη τύχη να έρθε ο δόλια που βρήκε την καρδιά σου. Θα μου πείτε τι να γίνε, ή για μένα πλήθος σκλάβους μου σκέπει το παλάτι στα χαμένα. Ω, αλή μου, κι ο μαύρο ριζικό μου, τέτοιο πένθος να δω στο σπιτικό μου κι αβάσταχτο κι ανίποτο ημένα. Πάει, χάθηκα, είναι έρμο πια το σπίτι και τα παιδιά μου απόμειναν ορφανεμένα. Αλή μου, εχάθεις τώρα αγαπημένη, κι η καλύτερη από όλες που αντικρίζει ο ήλιος σαν προβαίνει, και της νύχτας το φως που αστρολαμπίζει. Αλή, αλή σωδίστηχε, τη συμφορά χτυπάει το σπιτικό σου. Πλημμύρισαν τα μάτια μου από δάκρυα μπροστά στο ριζικό σου. Μ' απόλα τρέμω για την άλλη τη συμφορά που θα μας έρθει πάλι. Για κοίτα,
Τι να είναι αυτό το γράμμα που από το χέρι κρέμεται τ' ακριβό της? Μήπως θέλει κάτι νέο να μηνύσει? Μη μου γράφει κρεβάτι και παιδιά η δυστυχισμένη να φυλάξω. Μα ο Βόλια, μη φοβάσαι. Στο στρώμα και στο σπίτι του Θησέα γυναίκα άλλη δεν μπαίνει. Ωστόσο βλέπω να μου γνέφει η σφραγίδα από το χρυσό της νεκρής δαχτυλίδη. Ας ξετυλίξω λοιπόν τις σφραγιδόδες ή από γύρω να δω τι θέλει να μου πει το γράμμα. Ω Θεέ μου, έτσι αμβολή, μη τον γκρεμίσεις στο σπίτι αυτό, μαγρήκα τη δέησή μου. Για κάποιον επρομήνυμα σαμάντης τη συφοράς ξανοίγω. Όχι με συφορά κι άλλη απά στην άλλη, κι αβάσταχτη κι ανίποτη του δόλου. Τι πράμα, πες το αν στέκει να τ' ακούσω. Αξέγραφτα η γραφή του τι φωνάζει. Πώς να ξεφύγω από τον κακόν το βάρος? Πάει, χάθηκα, πέθανα. Ο τέτοιο αγρίκησα να βγαίνει από τη γραφή τραγούδι ο δόλιος. Ω, μηνά συφορές αυτός σου ο λόγος. Μα δεν θα την κρατήσω πια δεμένη στη σιωπή την αξεπέραστη τη συφορά μου τη θανάσιμη. Άλλη μου απόλυ. Να, ο υπόλυτος τόλμησε να αγγίξει στανικό στο κρεβάτι μου. Του δία το βλέμμα το ιερό καταφρονώντας. Μα απ' τις τρεις, ο πατέρα Ποσειδώνα που μου τα ξεσαρές, να, με τη μία το γιο μου αφάνισέ τονε, τη μέρα να μη γλιτώσει τούτη, αν ίσως είναι αληθινές οι ευχές που μου έχεις δώσει. Για τους θεούς, βασιλιά, ξεκαταράσου, το λάθος σου θα νιώσεις, άκουσέ με. Δεν γίνεται! Μα ακόμα θα τον διώξω και από τούτη τη χώρα. Και από τις δυο μοίρες σίγουρα η μια θα τον χτυπήσει. Γιατί εις τον άδικά του ο Ποσειδώνας σας τρέξουν οι κατάρες θα τον στείλει. Ή διωγμένος σε δόθε πολυπλάνητη τη μαύρη του ζωή θα φάει στα ξένα. Στην ώρα απάνω φτάνει ο Υπόλυτος κινημένος από τις φωνές του πατέρα του. Βλέπει τη Φέδρα νεκρή. Δεν ξέρει τίποτα για το γράμμα που βρήκε στα χέρια της βασίλισσας ο Θησέας. Ρωτάει με απροσποίητη αγωνία να μάθει. Και ο πατέρας του τον χλεβάζει, λέγοντάς του πως έπρεπε να έχουν σημάδια οι άνθρωποι για να ξεχωρίζουν οι αληθινοί από τους ψεύτες. Ξεστομίζει την τρομερή κατηγορία εναντίον του παιδιού ότι ντρόπιασε την πατρική κλίνη και την απόφασή του να τον διώξει. Κεραυνωμένος από την αναπάντεχη καταγγελία ο Υπόλυτος υποστηρίζει με όρκο και με λογική την αθωότητά του, χωρίς ωστόσο να μπορεί να ξεδιπλώσει την αλήθεια ολόκληρη, αφού είναι δεμένος με όρκο στην παραμάνα του κάκου. Ο Θησέας δεν πείθεται. Μα αφού ατίμασε εμένα το γονιό του, με γλυκούς τρόπους πάει να μ' αποπάρει. Και το δικό σου φέρσιμο πατέρα πολύ με πελαγώνει. Αν ήσου γιος μου κι εγώ γονιός δικό σου κι άξιος είχα στο τέρι μου να πλώσεις, θα σε σκότωνα, δεν θα σε τιμωρούσα με ξορίες. Άξια, καλά που το πες τιμωρία. Μα έτσι δεν θα πεθάνεις όπως βάζεις για λόγου σου τον νόμο. Γοργός χάρος, γλυκιά για τον ανέβλαβο είναι χάρη. Μα εξόριστος, μακριά από την πατρίδα, σε ξένη γη πικρή ζωή θα σώσεις. Αχ, τι κάνεις! Δε στέκεις την αλήθεια να μηνύσει ο καιρός, μα με αποδιώχνεις. Πέρα κι απ' τα σύνορα του Πόντου και του Άτλαντα αν μπορούσα. Έτσι μισώ. Κι ούτε όρκον, ούτε απόδειξη, ούτε μάντες εξετάζεις, μα έτσι άκρητο με διώχνεις. Το γράμμα αυτό χωρίς κληρομαντίες κατηγορήσου σίγουρα. Και στέλνω στο καλό τα γερόδρομα πουλιά σου. Ω Θεή, τι το στόμα μου δελίνω, αφού από σας που σέβομαι χαλιέμαι. Μα όχι. Κι έτσι δεν θα πειθα όποιον πρέπει και του κάκου του όρκου θα πατούσα. Αχ, η ψευτό αγιοσύνη σου με πνίγει. Το γρηγορότερο άδειασε τη χώρα. Πού να τραβήξω δόλιος, σε ποιου φίλου να μπω σπίτι με τέτοια κατηγόρια. Σ' όποιου σπίτι τ' αρέσει να μαζεύει χαλαστές γυναικώνε για ντροπή του. Αχ, την καρδιά μου σχίζει. Αχ, πικρός θρήνος, αν φαίνουμε κακός και το πιστεύεις. Να θρήναες και να σένιαζε, το τέρι του γονιού σου σαβαστούσες να τιμάς. Ω, να ρίχνατε σπίτια εσείς φωνή, να μαρτυρούσατε αν κακούργος είμαι. Σοφά τρέχεις, αμήλη τους μαρτύρους, μα η πράξη ας μη μιλάει, κακούργο δείχνει. Αχ, να είχα τον εαυτό μου αντικριτά μου, τα πάθια που τραβώ να του θρηνούσα.
Να τιμάς τον εαυτό σου, ξέρεις. Μα όχι να φέρνεσαι όσοι αδίκαιο στον γονιό σου. Ω δόλια μάνα, κι ο πικρή μου γένα, δικός να μη βρεθεί που νόθος να είναι. Δούλοι, δεν τον τραβάτε. Δεν ακούτε την απόφαση που είπα, να είναι ξένος. Μα θα κλάψει το λέω ποιος μ' αγγίξει. Αν το θες εσύ, διώχνε με απ' τη χώρα. Θα το κάνω αν τη διάτα μου αψηφίσεις. Συμπόνια, δέκα ρεκόρια το φευγιό σου. Πάει, γιατριά πια δεν έχει. Όιμε, που ξέρω την αλήθεια, μα δεν τολμώ να πω τι. Κόρη εσύ της λιτός, συγκυνηγήτρα και συντρόφισσα, να που από τη χώρα της ξακουσμένης φεύγω της Αθήνας. Χαίρετε, ο πόλη, ο χώρα του Ερεχθέα και ο κάμπε της Τριζίνας που πολλάνε τα καλά σου που χαίρονται τα νιάτα. Χαίρε κι εσύ, στερνή φορά σε βλέπω. Μα ελάτε, συνομιλικοί μου ντόπιοι, χαιρετίστε με πια και προβοδάτε, γιατί άλλον φρονιμότερο από μένα κι ασταρνιέται ο γονιός μου, δε θα δείτε. Θέρα πιο γεύνια των θεών του πόνου μου μεγάλο, στον ουμό όταν τη βάλω, μα ενώσε κάποια πρόνοια κρύφ ελπίζω. Τα χάνω μόλις των θρητών, τα έργα τα αντικρίζω. Όλα σαράζουν πάνω τους κι αδιάκοπος γυρνάει πάντα κι αλλού πατάει τ' ανθρώπου η ζωή. Αν ποτέ με το θέλημα των Θεών Θεό με κλήρα, σε μένα δώσει μοίρα, ποιος κι αγγίχθη απ' τον πόνο η ψυχή μου. Κι ας είναι μυθολογιστή κι ασφαλτή στο χασμί μου, μα με συνήθειες εύκολες τις μέρες μου περνώντας, να ζήσω εγώ ευτυχώντας την όλη μου ζωή. Να ο συνοδός του Ιπόλητου και τρέχει με θλιμμένη θωριά για το παλάτι. Γυναίκες, πού τον άρχοντα της χώρας θα βρίσκα το Θησέα? Αν ίσως ξέρετε, πέστε μου, να είναι στο παλάτι τάχα. Νάτος, που βγαίνει ατός του από το παλάτι. Θησέα, και για σέ και για όσους ζούνε στην Αθήνα και μέσα από τα σύνορα της Τριζίνας, βαρύ μαντά το φέρνω. Τι είναι, μισή φορά καινούρια βρήκε τις δυο γειτονικές μας πολιτείες? Κοντολογής, ο Ιπόλητος σου πάει. Βλέπει το φως, μας σβήνει όπου και να είναι. Και πώς, μην τον οχτρεύτηκε κανένας που του βίασε το τέρι όπως και μένα? Τα μάξι του τον έφαε κι οι κατάρες, που του θεού του πόντου, του γονιού σου δεήθηκες το γιο σου να φανίσει. Ω Θεή, κι ο Ποσειδώνα, είσαι στα αλήθεια τις αρές μου σαν άκουσες γονιός μου. Μα πώς πέθανε, πες μου, πώς της δίκης το ρόπαλο έπεσε στον τροπιαστή μου? Κοντά στο κυματόδαρτο ακρογιάλι, με τις ξύστρες στα χέρια των αλόγων χτενίζαμε τις σχέτες και θρυνούσαμε, γιατί μάντα το φόρος ήρθε κάποιος να μας πει πως ο Ιπόλητος, διωγμένος σε πικρήν από διάτα σου εξορία, στη χώρα τούτη πια δεν θα πατήσει. Κι ήρθε και εκείνος σαν και μας θρυνώντας τα ακρογιάλι, κι αμέτρητοι ξοπίσω συνομήλικοι φίλοι ακολουθούσαν. Μα κάποτε το κλάμα παρατώντας, και γιατί να χάνομαι έτσι, πρέπει να υποταχτώ στα λόγια του γονιού μου. Τα ζυγοφόρα δούλη τα λογά μου ζέψε στα μάξι. Η χώρα τούτη εμένα δε με χωράει πια.
τότε ο καθής σε βιάστη. Και εγώ αργότερα παρά και να το πεις, ετοιμασμένα απλά στον αφέντη τα λογά του εστήσαμε. Απ' το στεφάνι τότε αυτό αδράχνει τα χαλινάρια, αφού στο αμάξι ακόμα με τα χοντρά ποδέματα του ανέβει, και πρώτα να σηκώνοντας τα χέρια τούτα είπε τον Θεόν. Άμποτε δία να μη ζήσω αν κακός άνθρωπος είμαι. Μα μια μέρα να νιώσει κι ο γονιός μου πως μ' αδίκησε, είτε είμαι πεθαμένος, είτε βλέπω το φως. Και ευθύς αρπάζει το μαστίγι στο χέρι και βαράει τα λογά του. Κιδούλοι από κοντά του δίπλα στα χαλινάρια ακολουθούσαμε τον αφέντη στο δρόμο που τραβάει ίσια για την Επίδαυρο και Τάργος. Έτσι σέριμος μπήκαμε ένα τόπο, όπου αντίπερα τούτης μας της χώρας κάποιο ακρόγιαλο γέρνει προς τον πόντο του κόρφου του Σαρονικού, ολοξάφνου βουητός εκείθε, σαν και χθόνια να ήταν βροντί του Δίας, συντάραχο μεγάλο βαριαντήχησε, φρίξει να τα ακούσεις. Τ' άλογα τα κεφάλια να τεντώνουν και ορθοστείνουν τα αυτιά. Και μας τρομάρα μας συνεπήρε ο αχός πουθενά βγήκε. Στις θαλασσοδαρμένες γύραμε άκρες τα μάτια μας και τι να δούμε. Κύμα θεόρατο ως τα ουράνια ορθοστεκόταν, που τους κύρω να χάσαμε τις άκρες και έκρυβε τον ισθμό και χάθη ο βράχος του Ασκληπιού. Και να που αναφουσκώνει και μαφρού γυροβράζοντας πλημμύρα, από του πόντου το φύσημα κοινάει και να για τα κροθάλασσο τραβάει που το τέθρυπο αμάξι μας στεκόταν. Τότε μέσα από τις δίπλες των νερών του που συγκλίζονταν, ξέρασε το κύμα ένα ταύρο άγριο τέρας που όλη η χώρα γέμισε από τα μουγκρίσματά του ως πέρα και φοβερά αντιβόγκαε. Δεν βαστούσαν τέτοια όψη τα μάτια να αντικρίσουν. Ευθύς πέφτει στα λόγα τ' άγριος φόβος. Ο αφέντης που είχε μάθει τα συνήθεια των αλόγων, αρπάει τα χαλινάρια και τα τραβάει σαν άφτη στο κουπί του, κατά πίσω κρεμώντας το κορμί του από τα λουριά. Μα τ' άλογα δαγκώντας τα πυρόφτια στα γκέμια στα σαγόνια ορμητικά τραβούν, κι ούτε το χέρι του οδηγού τους μη δε τα λογολούρια και τα αρμόδε το τάρμα πια γρικούνε. Στον ισότοπο εκείνος ανταστρέφει με γερή την κυβέρνια, να κι ο τάβρος φανερώνται μπρος και πίσω τάτια φρενιασμένα από τον τρόμο σέρνουν το άρμα, κι όταν ξέφερε να ρίχνοντας τους βράχους, σιωπηλά στο ζυγό από δίπλα ο τάβρος ακολούθαε, ώσπου γκρέμισε άνω κάτω τάρμα σπώντας σε βράχο τον τροχό του. Τότε ήρθαν όλα ανάκατα. Τα φάλια των τροχών τυναζόνταν και από τα ξόνια λιτά τα σιδερόκαρφα. Κι εκείνος, σαν με στα γκέμια ο δύστυχος εμπλέχτη με δεσμά σέρνεται άλυτα δεμένος. Χτυπιέται το κεφάλι του στις πέτρες. Οι σάρκες του ξεσκιούνται και φωνάζει φρικτόν ακούς. Σταθείτε άτια θραμμένα στα παχνιά μου και μη με χάνετε έτσι. Ο μαύρη του πατέρα μου, ο κατάρα, γλιτώστε με, γλιτώστε με, το αξίζω. Και τρέξαμε πολύ, μα πάντα πίσω ξεμέναμε. Κι αυτός τέλος λυμένος από τα κουφτά λουριά, μα πως δεν ξέρω, πέφτει λίγο ανασένοντας ακόμη. Τάτια κι ο τάβρος πια το λέθριο τέρας κρυφτήκανε, δεν ξέρω σε ποιο σπήλιο του βραχότοπου εκείνου. Εγώ του παλατιού σου βασιλιά μου δούλος είμαι. Μα δεν θα τον μπορέσω να πιστέψω πως ο γιος σου κακός ήταν. Ούταν των γυναικών το γένος όλο κρεμαστεί και τα πεύκα όλα της είδας γραφές κανείς γεμίσει. Γιατί ξέρω βγενικιά την καρδιά πως είχε εκείνος. Ω, κι άλλα πάθια σμίξαν στο ίδιο ρέμα, αφεύγατα της μοίρας τα γραμμένα. Μισώ τον άντρα που ήβρε τέτοια τύχη και χάρηκα απ' τα νέα σου. Μα από σέβαστους θεούς και σ' αυτόν της πλάχνο μου είναι, δε χαίρουμε γι' αυτά, ούτε και λυπάμαι. Και τώρα να τον φέρουμε το δόλιο, ή τι θα σε ευχαρίστα να τον κάνουμε. Στο χάσου κι ακουσέ μου την ορμήνια, του άτυχου σου παιδιού σκληρός μην είσαι. Φέρτε τον, να τον δω μέσα στα μάτια, που αρνήθη πως μου μόλεψε το στρώμα, να τον αποσταμώσω με τα λόγια και με τις θεωτικές τις συφορές του. Ο αγγελιοφόρος έχει πάει για να φέρει τον ετοιμοθάνατο υπόλυτο στον πατέρα που εξακολουθεί να τον νομίζει ένοχο. Όμως ψηλά στο παλάτι παρουσιάζεται η θεά Άρτεμη που ο αγαπημένος της είναι ο υπόλυτος και αποκαλύπτει στο βασιλιά την αλήθεια. Η αποκάλυψη συντρίβει το Θησέα που θα προτιμούσε να είχε πεθάνει. Μα στο μεταξύ φέρνουν κατατσακισμένο στο φορείο τον Παρθένο νέο. Ο βόγκος του συγκερνιέται με το παράπονό του για το άδικο που του έγινε από τον πατέρα του. Επικαλείται το θάνατο για να γλιτώσει. Μα εδώ τον παραστέκει η αγαπημένη του θεά της Παρθενίας και του κυνηγιού. Ο Θησέας θρηνεί για το κακό που έκανε στο παιδί του και στον εαυτό του.
Η Άρτεμη τάζει μελλοντικές τιμές στον Ιππόλιτο και του ζητάει να συγχωρέσει τον πατέρα του. Τέλος, η θεά αποσύρεται για να μην μολύνει τη ματιά της με ξεψύχισμα ανθρώπου. Αχ, πόνοι πάνω στους πόνους που με πιάνουν. Τον κακότυχο αφήστε με, ας έρθει λυτρωτής μου ο χαμός. Αποσώστε με το βαριόμυρο, δίκο πιλάμα λαχταρό. Να σπαράξω κομμάτια, να αναπάψω τη μαύρη ζωή μου. Όση δόλια κατάρα του γονιού μου, από γέμα βαμμένους τρεις παλιούς προγονούς μου, της ρίζας μου το κακό του το βγαίνει, ξεκόβει και σε μένα έχει σώσει. Ω, γιατί που δεν έχω κακό ποτέ κάνει. Ω, είμαι, τι να πω, τη ζωή μου σαν πως να γλιτώσω από τα λύπη το τούτο μου πάθος, τον κακότυχο. Άμποτε η μαύρη του άδη, η νύχτια μοίρα, να κοιμήσει με. Χαίρε κι εσύ καλότυχη Παρθένα. Άμποτε την παλιά τη συντροφιά σου δίχως πόνο να αφήσεις και την έχτρα λύνω με τον πατέρα αφού το θέλεις, γιατί πάκω στα λόγια σου ήμουν πάντα. Αχ, στα μάτια μου πίζουν τα σκοτάδια. Πάρε πατέρα, σιάξε το κορμί μου. Αχ, τι μου κάνεις, γιώκα μου του δόλου. Πεθαίνω, το νεκρόν θωρώ τις πύλες. Μολεμένο το χέρι μου θα αφήσεις. Όχι, σε ελευθερώνω από το φόνο. Τι λες, με ελευθερώνεις από το γέμα. Μάρτυράς μου, ας είναι η Άρτεμη, η σαγητεύτρα. Πόσο βιανικός μου είσαι, ακριβέ μου. Κι γνήσει η γη σου, τέτοιοι να είναι ευχόσουν. Ω, ημένα, στην ευσέβεια κι αρετή σου. Χαίρε τώρα κι εσύ, χαίρε πατέρα. Μη μ' αφήνεις, παιδί μου, μη κρατήσου. Δε βαστώ πια, πατέρα, όλα τελειώνουν. Γοργά την όψη, πεπλοσκέπασέ μου. Ω, δοξαστά της χώρας της Αθήνας κι ο της Πελόπιας σύνορα, ποιον άντρα χάσατε κι ο βαριόμυρος εγώ, που όσο κι αν ζω την κακουργία σου Κύπρη θα θυμάμαι. Σ' όλους έπεσε μέσα στην πόλη τ' αναπάντεχο τούτο μας πένθος. Πολλά δάκρυα, πολλά θα χυθούνε. Σα μεγάλοι πεθαίνουν, οι φήμες πιο πολύ, οι πολύθρινες φήμες κρατούνε. Στην εκπομπή μας Φεστιβάλ Αρχαίας Τραγωδίας ακούσατε τον Ιππόλιτο του Ευρυπίδη σε μετάφραση Παναγίλη Κατσά. Μουσική Αργύρη Κουνάδη. Ρυθμιστής του ήχου, ο Γιάννης Τριφίλης. Έλαβαν μέρος με τη σειρά που τους ακούσατε οι καλλιτέχνε. Νίκος Χατζίσκος στο ρόλο του Ιππόλιτου. Στάθης Αναγιάννης στο ρόλο του Θεράποντος. Αλέκα Κατσέλη στο ρόλο της Φέδρας. Θεανό Ιωαννίδου, Τροφός. Κορυφαία η Ρίκα Γαλάνη. Θησέας ο Ιορδάνης Μαρίνος. Αγγελιοφόρος ο Στάθης Αναγιάννης. Γυναικείος χορός υπό την διεύθυνση του Νίκου Τσιλίφη. Επιμέλεια του κειμένου και ραδιοσκηνοθεσία Σοκράτη Καραντινού.